Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου vlog. Είχε δικό του στούντιο και το είχε ονομάσει, ξέρεις, και με το όνομά της και αυτά. Οκ, και μετά από αυτά εδώ πέρα που μου άρεσαν, μου άρεσε αυτό, αλλά δεν μου αρέσουν τα χρώματα. Μπορείς να βοηθάς και να βοηθάς και να βοηθάς και να βοηθάς και έναν καλό λόγο να μην ακούσεις. Να σου πω, ποιο το αγαπημένο σου track του Madclip? Αλλά ναι, εγώ θα γούσταρα. Άμα έφτιαγε τώρα ο Αράπ με κοστούμι και που κάνει το ανοιχτό και πουράκι. Ήθελα να σε δοκιμάσω λίγο στα δύσκολα, ρε παιδί μου. Το έσπασα. Συγγνώμη, τελευταία φορά που το κάνω αυτό. Θέλεις μήπως να το ξαναηχογραφήσεις? Να το σβήσεις. Είναι πολύ νωρίς. Τα παιδιά δεν έχουν ξυπνήσει ακόμα. Εγώ έχω πρόβα με Δέσποινα. Δεν έχω πάρει λαστιχάκι. Δεν είναι φωτιά. Take one. Ξανά θα κάνουμε συγκεκριμένες πόζες. Hello, Γιώργο, τι κάνεις? Ένα φρέντο εσπρέσο μέτρι με βαπορέ, λίγε βαπορέ και ένα φρέντο καπουτσίνο σκέτη. Εδώ, κοπέλα για σπίτι είμαι. Μπαίνω μες στο κλαμπ, σε πεσάει. Αν δεν είσαι μαζί μου, τότε δεν με πλησιάζεις. Δεν ασχολούμαι καν και ακόμα με σχολιάζεις. Fuck fake bitches, I make money. Η Ζίζη δεν νοικιάζει, η Ζίζη αγοράζει. Σ' αποσυντονίζει ό,τι θέλει για να πάρει. Στα αρσενικά έχω μεταπτυχιακό. Σου κάνω καψόνια και Λοιπόν, ναι, 2025 και άντρες πλένουν, Θα σου πω εγώ μαθήματα παρέας με τη Ζιζή. Για να κάνεις παρέα με τη Ζιζή πρέπει να είσαι χρήσιμος, bro. Πρέπει να είσαι. Χρήσιμο. Δηλαδή, πρέπει να είσαι καλός στο πνευματικό. Που αν δεν σηκώνεις τηλέφωνο, σημαίνει ότι πέθανε. Είσαι τουαλέτα, σε παίρνει Ζιζή, βγες από τουαλέτα. Βγες έξω κατευθείαν, ξυπνάς τηλέφωνο. Μπαμ. Και τρίτο μάθημα, να έχεις πάρει δίπλωμα από ανώτερη σχολή. Θα κολλήσουμε και μια αφίσα εδώ πέρα. Θα πάει στούντιο, κατευθείαν πάνω, παμ. Σε παρακαλώ, πρέπει να μου γράψεις και μια υπογραφή εδώ πέρα. Όποτε θέλεις, αγάπη μου. Πες και μια φωτογραφία. Βεβαίως. Έσκασα! Έλα. Έσκασα! Έσκασες. Ναι, πολύ ζέστη, παιδιά. Πού να καλοκαιριάσει κανονικά. Θα σας μάθω να καθαρίζετε το αμάξι σας με στυλ. Αλλάζω περσόνα από λεπτό σε λεπτό. Αν μπλέξεις μαζί μου, καράκι περώνω low. And go low, low, low. Αν δεν είσαι obsessed, τι εννοώ. Άμα είσαι praise, καραγκό. Αλλάζω περσόνα από λεπτό σε λεπτό. Αν μπλέξεις μαζί μου, καράκι περώνω low. Εντάξει, δεν μου πάει τρελά. Εγώ το έχω γιατί το έχω συνδέσει με ένα event εγώ το γυαλί αυτό. Οπότε δεν μπορώ να τα πω. Όχι. Μάικ, πρώτα αλλάξει το γελάκι αυτό. Πρέπει να βρεις κάτι πιο κυριλάτο, πιο στηθείς. Όχι ότι σε κυριλάει, αλλά κατάλαβες. Να είναι εγώ που ερχόμουν με το καμισάκι και γραβάτα, τι θα έλεγες, ρε του. Εδώ. Ναι. Σπέ. Να σου πω κάτι. Όταν γυρίσαμε τα tracks με τα παιδιά, είχα πει στον Αράπ κανονικά ήταν να κάνουμε κλιπ το ξανά. Και του λέω: θέλω να βάλεις κοστούμι χωρίς γραβάτα, με ανοιχτό πουκάμισο και πουρο. Και μου λέει: ναι. Του λέω: δεν θα κάνουμε βίντεο κλιπ, να κάνουμε visualize. Και φτάνει η μέρα που πρέπει να έρθει και δεν βάζει πουκάμισο και κοστούμι τότε. Rich guy, old vibes, ας πούμε. Ναι. Τι αρέσει τώρα, τι είναι αυτό, Πείτε στο στράτο να μου δώσει μεροκάματο, να μου πάρει το πλυντήριο, μα το Θεό. Ο Αράπ είναι μακριά. Είναι μακριά. Σπάτα. Παιδιά, όσοι είστε κοντά στη Σπάτα, πηγαίνετε στον Αράπ. Λοιπόν, στράτα, το βλέπεις αυτό, πάρε με το πλυντήριο. Έχω σπουδές, είμαι και καλός ταμείας. Κοίτα το πατάπα, έχω φάγκα με οκ. Η δουλειά σου βουλιάζει, δικά μου επιπλέει. Είμαι κομμενάρα νούμερα 1 στην Ελλάδα. Ζηλεύει σαράκι μάρα και πολύ θα της εμπνέει. Έχω μια κορμάρα. Καλά, εσύ. Καλά. Oh, you look so good. Πώς μου είσαι? Καλή, εσύ. Καλά.
αυτό. Από εδώ, Μάικ. Χαρήκα πολύ. Οκ, και μετά από αυτά εδώ πέρα που μου άρεσαν, μου άρεσε αυτό, αλλά δεν μου αρέσουν τα χρώματα. Εμένα δεν μου αρέσει. Θέλουμε να ζούμε στη βάζα της Δέσποινας, τα λέει ότι δεν της αρέσει κάτι. Να σου πω κάτι. Δεν καταλήξαμε σε ένα, θα κάνουμε 3. Καταρχάς, αν κάνουμε το Ένα άσπρο, ένα μαύρο και πίσω το άλλο το κάνουμε ροζ το κολλάζ. δεν θα μπορεί. Δεν θα κάνω τώρα γιατί το φυσάει πίσω είναι λευκό. Καλύτερα να κάτσει σε λευκό. Γιατί αν θες το κάνεις σε μαύρο, αλλά δεν θα φαίνεται ο φακός σαν στρογγυλό λευκό. Εγώ αυτό θα ήθελα, να φαίνεται μόνο Ωραία, να το... δούμε πώς θα φαίνεται στο mock-up και να δούμε πώς θα κάνω. Αυτό σε τίσσερ εγώ θα το φορούσα, ας πούμε. Ναι, είναι τέλειο. Δεν το φορούσα. Μπορεί να το φορέσει ένα αγόρι αυτό. Πέρα τη μπλάκα. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό. σε... άσπρη και αυτό, Ναι, να ωραία. Εγώ θα έλεγα ή Ζίζι ή κάλτσα ξανά. Μπράβο. Με το Κάλτσα ξανά. ξανά. Ναι. Ανέξουμε αυτό. Δεν είμαι στην πείνα, κόβω γύρω όλη την Αθήνα. Η δική μου τόπη, δική σου κρίμα. Ξενερούν που τα λέω χύμα. Ξανά. Πάμε ξανά και ξανά από την αρχή και πάμε ξανά και ξανά από την αρχή. Πάμε ξανά και ξανά από την αρχή και πάμε ξανά και ξανά. Ξανά, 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 ξανά. Να σου πω, ποιο το αγαπημένο σου track του Madclip? Το έχω απορία αυτό. Πολύ σκληρό. Τι ερώτηση είναι αυτό? Είσαι και λίγο φανατικός γι' Ρε αυτό. φίλε, θα σου πω. Είναι ένα για κάθε περίσταση. Τώρα είναι το 2 ώρες. Μ' αρέσει και πάρα πολύ το Easy από το Super Trapper Album, γιατί είναι ωραίο, κάνει ωραία φασούλα. Το άλλο είναι το Tsunami, ρε φίλε. Το Tsunami. Tsunami. Που ήσουν όταν δεν είχαμε τίποτα. Από το Αμερικάνος. Το Αμερικάνος album, το Φέρε, το Ξάδελφος, γιατί ξέρω και το backstory που το έχουμε πει κιόλας. Later that night. Τότε είμαστε, μας φτιάξει την ημέρα. Μας φτιάξει την ημέρα, είστε καλύτερα να ξέρετε. Αγάπη μου. Να πω την αλήθεια. Σε κοιτούσα να θες ότι Φιλάκια πολλά, κορίτσια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ ξεκίνησα να κάνω μουσική γιατί αγαπούσα τη μουσική και ήθελα απλά να κάνω το δικό μου κομμάτι. Μ' άρεσε πάρα πολύ η rap μουσική, προφανώς. Από μικρός πάντα ήθελα να καταφέρω να φτάσω στην κορυφή, να δουλέψω με τους καλύτερους. Αλλά δεν περίμενα ποτέ ότι, ξέρεις, καλλιτέχνες είναι έτσι όλοι στριμμένοι. Sorry, είναι το μικρόφωνο πολύ ψηλά, Ναι, έλα να μου το κατεβάσεις. Τι πράγματα είναι αυτά? Ορίστε, Ζήζη, συγγνώμη, δεν ήξερα. Sorry. Εκεί καλά είναι? Μια χαρά. Ωραία. Το ξανά έχει φτάσει 4 εκατομμύρια, είναι πλέον πλατινένιο, είναι πάνω από ένα μήνα στις τάσεις. Τα κατάφερα όλα μόνη μου. Λίγο τους βοηθάς, ξέρω εγώ, κάνουν ένα καλό τραγούδι και μετά νομίζουν ότι το κάνανε μόνοι τους, ότι δεν μας χρειάζονται εμάς τους παραγωγούς. Εγώ θεωρώ ότι οι παραγωγοί βοηθάνε πάρα πολύ στο να γίνει η rap μουσική στην Ελλάδα αυτό που είναι σήμερα. Καμία βοήθεια. Self-made. Μισό λεπτό. Με παίρνει τηλέφωνο. Μισό. Ναι. Για πες. Έγινε. Μιλάμε. Φιλιά. Πάμε να ηχογραφήσουμε. Είσαι έτοιμη? Πάμε. Δεν μ' ακούω, ρε Κάρμεν. Ναι, κάτσε, sorry. Συγγνώμη, τελευταία φορά που το κάνω αυτό. Κάπως το διορθώνουμε αυτό. Για διορθώσέ τα. Τώρα πάμε.
Ναι, ναι. Μπορείς να βοηθάς και να βοηθάς και να βοηθάς και να βοηθάς και έναν καλό λόγο να μην ακούσεις. Έχω ακούσει κιόλας μερικοί δεν τους πληρώνουν για τα beats τους. Πάλι καλά που εγώ δεν είμαι σαν αυτούς. Πένα. Okay. Είναι όλοι πάρα πολύ βοηθητικοί. Όταν χρειάζομαι κάτι, τρέχουν κατευθείαν να με βοηθήσουν. Έρχομαι, Ζήση! Ερχόμαστε! Γιατί, χαλαρώστε λίγο. Αυτό το κορίτσι πεθαίνει για το... Πεθαίνουμε εμείς για αυτήν. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε τη Ζήζη, αλήθεια. Δεν ξέρω. Έχω απογοητευτεί πάρα πολύ. Καταπληκτικά όλα τα vocals. Ήταν όλα χωρίς πρόβλημα, χωρίς τίποτα. Πραγματικά είναι τα καλύτερα takes που έχω ακούσει στη ζωή μου. Ο δίσκος μου έχει πάει τάπα. Όλα τα τραγούδια είναι πολύ αγαπητά από τον κόσμο. Είμαστε μια ομαδάρα, τα πάμε τέλεια. Γενικά πολύ υγιές το κλίμα. Φεύγω από εδώ πέρα και όλα καλά. Πήρα την πρωτοβουλία να κάνω ψηλό mix master και αυτά και θέλω να μου πεις τη γνώμη σου. Μπορείς να χαμηλώσεις λίγο τις μέτρες που έχω κάνει και τις ενδιάμεσες. Γίνεται. Οκ. Γενικά δεν δυσκολευόμαστε. Τα βγάζουμε όλα πολύ εύκολα. Δεν τυραννιόμαστε. Λοιπόν, εδώ πέρα στο bridge που κάναμε. Το back μου, ας πούμε. Το back μου πρέπει να το χαμηλώσεις λίγο. Ακούγεται πολύ. Ναι. Το back που δεν έχουμε προλάβει να το ακούσουμε ακόμα όμως. Ναι, αλλά άκουσα ότι ακούγεται πολύ. Δεν είναι δυνατόν να μου λέει ότι δεν είναι ωραίο το back της ενώ δεν το έχει ακούσει ακόμα. Τώρα. Μια χαρά. Πάλι. Okay. Όταν να της λέω ότι ας πούμε τώρα σ' αρέσει και να μου λέει ναι, αλλά εγώ να μην έκανα τίποτα απολύτως. Σε αυτά εδώ πέρα που είναι λίγο έτσι σαν κόρνες. Που μου έχει αλλάξει τη φωνή. Ναι. Αυτά σ' αρέσουνε καθόλου? Ήθελα να ακούγεται λίγο παραπάνω η φωνή μου. Να ακούγεται ότι είμαι εγώ, να κρατήσεις ένα take δηλαδή, με την κανονική μου χρειά. Τώρα ναι. Πάμε στο επόμενο part εδώ. Τι έχει πάλι? Δεν ξέρω. Κάτι με χαλάει. Τώρα είναι καλύτερα? Όχι, με χαλάει το γύρισμα που έχω κάνει εκεί. Τι να του κάνω? Θέλεις μήπως να το ξαναηχογραφήσει? Να το σβήσεις. Αυτό μου δείχνει ότι είσαι delusional. Έτσι δεν θα πας ποτέ ψηλά. Άμα νομίζεις ότι είσαι μια diva. Το έχουμε, bro. Εντάξει, το έχουμε. Ζήζη! Ναι! Έχεις 3 λεπτά να σφουγγαρίσεις όλο το στούντιο γιατί πρέπει να φύγω. Έχω κάτι πολύ σημαντικό να κάνω. Πού, τι να σφουγγαρίσω? Όλο εδώ πέρα το τέτοιο που πατήσαν οι καμεραμάν τώρα μέσα στο στούντιο, την τουαλέτα και μην ξεχάσεις να βγάλεις και τα σκουπίδια μετά, εντάξει. Λοιπόν. Μάλιστα, μετά. Άσε τις υποσχέσεις και κοίτα που πας να μπλέξεις. Δεν έχεις το πάνω χέρι, στο μυαλό υποθέσεις. Άσε τις υποσχέσεις, κοίτα που πας να μπλέξεις. Δεν έχεις το πάνω χέρι, να κάνω ζημιές. Όλοι μου το λένε, κάνω ζημιές. Δεν αλλάξω ποτέ μου, κάνω ζημιές. Ξέρω πως πεθαίνω, να ζήσεις ζημιές. Να ζήσεις ζημιές. Δεν ακούω όταν μου μιλάς, στον αέρα πετάνε οι λέξεις. Είναι too late to apologize, το μυαλό σου τα έχει μπερδέψει. Ξέρω πως... Λοιπόν, ήρθαμε να παίξουμε λίγο πάντελ με τα παιδιά, να δοκιμάσουμε, να δούμε σε τι άλλο είμαστε καλοί. Ή δεν είμαστε, δεν ξέρω. Από εδώ η Άννα, the Trap Lord's wife. The Trap Lord himself. Ο Μάικ. Οπότε είναι Team Bitav versus Team Zizi. Βλέμματα, όπου πάγινανε βλέμματα. Απορείς που σε ξεπέρασα. Γουστάρω τις προκλήσεις και τα απαγορευμένα. Βλέμματα, όπου πάγινανε βλέμματα. Απορείς που σε ξεπέρασα. Γουστάρω τις προκλήσεις και τα απαγορευμένα. Αυτό είναι το ζέσταμα. Να το ξέρεις, είναι το ζέσταμα αυτό. Το ζέσταμα αυτόν. Είμαι λόκο, θα σε κλέψω. Όπου κι αν είσαι θα σε βρω, θα έρθω να σε μαζέψω. Τα beef σας για μένα είναι low carb. Φαίνεται ποιος δουλεύει περισσότερο so far. Είμαι sugar, την άλλη αν θέλω στροφά. Μια κομμένα που βγάζει γλώσσα πάντα ρωτάει πόσα.
Είμαστε 1-1 στα σετ. Τώρα θα κρυθεί ο νικητής. Ένα πόντο. Θέλουμε. Δεν το πιστεύω. You can't lose, Εντάξει, δεν πειράζει, παιδιά. Ωραίο ήταν για πρώτη φορά. Μια χαρά. Congratulations. Μπράβο. Μπράβο. Good game. Good game. Meanwhile. Στάσεις by Mike. Το χέρι μου. Καλά, δεν μπορώ. Μη μου πεις. Το σπάσα. Ωραία ήταν. Ωραία ήταν. Χάσαμε για ένα πόντο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Πού θα πάμε τώρα? Πάμε για Στο ψάρι. σαρδελάκι, στη δουλευμένη. Αν είμαστε ποιος θα λυγίσει, που θα οδηγήσει, δεν με ενδιαφέρει και πολύ. Αρκεί να μην τραπείς, να πατήσεις το κουμπί. Έχω την τακτική. Κιστάκι με ξινομυζήθρα, το παίρνω ζεστό. Πάρουμε ένα κρασί. Ένα χταποδάκι στη Σχάρα. Βίβα. Στην υγειά μας. Στα καλύτερα. Όπως κάνουν όλοι οι επαγγελματίες αθλητές, μετά το πάντελ έρχονται για χταποδάκι. Κρασάκι. Είναι όλα καλά. Ναι, αγόρι μου. Τι γίνεται, πάμε στο γραφεία. Εννοείται. Να είσαι καλά, μπρο μου. Να είσαι καλά. Εγώ πρέπει να ακούσω από σένα αστεία ιστορία με τη Στή. Ειδοποιήσεις ποτέ πώς θα αγχωμένη είναι την πρώτη φορά που Κοίτα, εγώ ήμουν συνηθισμένος σε αυτό, να σου πω την αλήθεια. Δεν θα ξεχάσω ποτέ και εγώ την πρώτη φορά που πήγα στο στούντιο. Με έκανες πολύ challenge. Με έκανες, δεν ξέρω. Κοίτα, έβλεπα το ποτένσι αλλά από πριν. Δηλαδή ήξερα με τι είχα να κάνω. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να σου κάνω λίγο τη ζωή δύσκολη, ας πούμε. Για να δω πώς θα το αντιμετωπίσεις αυτό. Γιατί εντάξει, εγώ μέσα μου ήξερα ότι θα σε πάρουμε στην Blackpong. Ήθελα να είσαι αγχωμένη ότι και καλά δεν θα γίνει. Κατάλαβες, ήθελα να έχεις αυτό το άγχος για να δω πώς θα το διαχειριστείς αυτό το άγχος. Είχε δικό της στούντιο και το είχε ονομάσει, ξέρεις, και με το όνομά της και αυτά. Και λέω, θα φτιάξω ένα στούντιο στον γκαράζ μου. Και έφτιαξα το Zizi Garage. Γκαράζ, ξέρω εγώ, λέω μαλάκα, εντάξει, τουλάχιστον κάποιος που προσπαθεί με νύχια και με δόντια να το κάνει αυτό. Κατάλαβες, τώρα τα skill και τα potential που βλέπα εγώ είναι αυτά που σιγά σιγά τα βλέπει ο κόσμος. Προς τις φίλες στα σχόλια που γνώρισες εξαρτήτου του Αράπ. Το έχω ξεκαθαρίσει ότι δεν είμαι εξαδέρφη του Αράπ. Αυτό νομίζω ότι το έχω ξεκινήσει εγώ. Ο Αράπ μου έγραψε πάμε εξαδέρφη. Με ένας δόντιος ξεκινήσει. Ναι, ρε, ανέβασα εγώ ένα τέτοιο που λέω τα ξαδέρφια και καλά επειδή ο Αράπ λέει συνέχεια όλη την ώρα ξα. Και λέω εγώ εντάξει τα ξαδέρφια και καλά εγώ Zizi Αράπ, ότι είμαστε τα ξαδέρφια, ρε παιδί μου. Σαν να λέμε οι bros, ξέρω εγώ. Λογικά δεν ήξερα εγώ ότι θα το νομίζουν ότι όντως είσαι ξαδέρφια. Εσύ είσαι αγάπη με το δίσκο της. Με το δίσκο, δηλαδή ήξερα ότι ο κόσμος θα το αγαπήσει τόσο. Δηλαδή είναι πολύ περίεργο να το λες αυτό. Δεν ξέρω, και όλο το vision έτσι όπως έκατσε, τίποτα από αυτό δεν ήταν προγραμματισμένο. Ήταν προγραμματισμένο απλά ότι θα πάμε για session εκείνη την εβδομάδα. Μέσα σε μια εβδομάδα βγήκε, έτσι δεν είναι? Σε 7 μέρες είπαμε θα το κάνουμε, ξέρω εγώ, αλλά και εγώ ξέρεις, όταν βάζεις τον εαυτό σου μια πίεση, θα ξέρεις, κάπως μπαίνεις σε ένα mood ότι πρέπει να το βγάλεις εις πέρας. Και ήταν και μια περίοδος κιόλας που πέναγα ένα τύπου writer's block και ένιωθα ρε παιδί μου ότι ό,τι κάνω, ότι είναι, ξέρω, το έχω ξανακάνει, ότι δεν είναι τόσο ωραίο. Ό,τι beat έφτιαχνα, έχω φτιάξει δηλαδή. Να σου πιτά και να έχεις Δηλαδή κάτι beat εκείνη την εβδομάδα, ας πούμε, που τους έλεγα, ξέρω εγώ, όχι, ξέρω εγώ, και το έσβηνα. Καν. Κοίτα, μη σου φαίνεται περίεργο, το παθαίνω συνέχεια αυτό, γιατί όπου πάω είναι τέτοια μαγαζάκια που να είναι ψιλοτσίλ, έτσι ανθρώπινα μαγαζιά. Μ' αρέσει τώρα. Χάι λίγα και τέτοια για το δίθεν, τώρα Klein Mind. Εδώ είναι αληθινή Ελλάδα, ξέρω εγώ. Εδώ θάλασσα. Αγαπάμε όλα τα παιδιά, ρε φίλε, που δουλεύουν στην εστίαση και εγώ δούλευα εστίαση. Ξέρω πολύ πόσο δύσκολο είναι. Ω, και τα σφινάκια μας. Το proximity. Λοιπόν, Zizi μου. Ευχαριστώ που ήρθατε. Καλή συνέχεια. Mike, good game. Thank you σήμερα. GG. Φιλάκια πολλά. Με έχει καταραστεί ο Θεός. Έχω μόνο μετρητά, δεν έχω ψηλά. Θέλω να πληρώσουμε ψηλά και δεν έχω. Καταρχάς αυτό δεν έχει καν μέσα. Μπορεί να φύγει, ρε φίλε, θα έχει κάπου και θα κολυμπάει. Άρα είναι ζωντανό, θέλω να μου πεις κολυμπάει εδώ μέσα. Δεν σταματάει. Ούτε το PC δεν σ' ακούει.
Σταμάτα. Μαλάκες, κράζαρε το πρόγραμμα, δεν μπορείς να πατήσεις space. Μίλα πιο δυνατά. Ούτε εγώ δεν ακούω. Κι άλλο κάνω. Κι άλλο τέτοιο. Εγώ βαϊμπάρος. Εκεί. Εντάξει. Άστο μας τώρα. Άσε, μιλάω εγώ. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Κάντε like, subscribe και πατήστε το καμπανάκι γιατί έρχονται και άλλα vlogs. Τα φιλιά μου. Είμαστε χημεία και ηλεκτρισμός. Αυτό σημαίνει μνήμη,